Λοιπόν, πάμε να δούμε, πάμε μια βόλτα από τον τηλεοπτικό σταθμό του Φαλήρου. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τη συνεργασία του Sky με τον Τούρκο τηλεοπτικό παραγωγό Ατζούν Λίτζαλη. Όλα επανεξετάζονται από μηδενική βάση για τη νέα σεζόν. Έχουμε νέα διοίκηση, όπως έχουμε πει πολλές φορές, στην τηλεόραση του Sky, επικεφαλής ο κύριος Κωνσταντίνος Ζούλας. Και ήδη υπάρχουν κάποιες πρώτες πληροφορίες για το πρόγραμμα της επόμενης τηλεοπτικής περίοδου. Μαθαίνω λοιπόν ότι το The Voice, το talent show με τη σύνθεση που έχει αυτή τη στιγμή, παίρνει πράσινο φως για μία ακόμη σεζόν. Αντίθετα, το Survivor φαίνεται πως μετά από πολλές σεζόν θα μπει για την επόμενη τηλεοπτική περίοδο στο ψυγείο. Δεν θα έχουμε Survivor του χρόνου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ήταν λίγο χαμηλές οι πτήσεις φέτος με το πολύ Survivor. Χαμηλές. Και πολύ χαμηλές. Και παρέχει και το τέλειο μαζί του. Δεν νομίζω ότι συνέβη αυτό, Δημήτρη, γιατί προηγεί το χρονικά η προβολή του Tempting Fortune. Ναι, εννοώ όχι το περιεχόμενο, ότι είναι πάλι το περιεχόμενο. Ζούμπια, το... Ότι ναι, ναι, σε αυτό έχει απόλυτο δίκιο. Ήταν παρεμφερές το περιεχόμενο. Ομοειδές το περιεχόμενο, ναι, και νομίζω άφησε ασυγκίνητο το τηλεοπτικό κοινό, το οποίο φέτος έχει στραφεί στη μυθοπλασία. Έχει γίνει πολλή λόγο για τη συνεργασία του Τούρκου παραγωγού με την τηλεόραση του Sky. Συνομίλησα χτες με στέλεχος του σταθμού και μου είπε επιλέξει. Η σχέση μας είναι άριστη, αλλά ποτέ δεν δώσαμε τα κλειδιά της βραδινής ζώνης. Αυτό τι σημαίνει, και μου έφερε μάλιστα το παράδειγμα της Δευτέρας, όπου τοποθετήθηκε τις προηγούμενες εβδομάδες η εκπομπή έρευνας του Αλέξη Παπαχελά. Είναι ο βασικός παραγωγός και προμηθευτής προγράμματος του Sky, αλλά τα πράγματα θα αλλάξουν. Και έχουμε ένα κρίσιμο crash test στη συνέχεια με τα reality που έρχονται τα καινούρια, το Power και το Hexathlon. Ξεκινάω με το Hexathlon, να σας πω ότι έγινε μια σύσκεψη την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν υπάρχει παρουσιαστής, δεν υπάρχει λευκός καπνός αυτή τη στιγμή. Είχε ακουστεί στις αρχές Σεπτεμβρίου το όνομα του Γιώργου Λέτζα. Μαθαίνω ότι απομακρύνεται αυτό το ενδεχόμενο, καθώς το κανάλι επιθυμεί για τη θέση αυτή sportscaster. Κάποιον που να μπορεί να περιγράφει πάρα πολύ καλά αθλητικά αγωνίσματα. Ναι. Αυτό okay. Βασίζει... Έχει λογική αυτό. Ναι, ναι, σωστό. Έχει λογική. Έχει λογική. Παράλληλα στείνεται και το Power. Ένα καινούριο reality, είναι εγκλισμού. Θυμίζει σε πολλά στοιχεία τον Big Brother, σε άλλα στοιχεία θυμίζει το Traitors, τους προδότες. Τώρα, εν έτη 2024, να βγαίνει ένα reality εγκλισμού και εμένα μου προκαλεί πολύ μεγάλη απορία. Λίγο Squid Game μου θυμίζουν τα γραφικά εμένα. Εμένα. Ναι, εντάξει. Το casting θα είναι με βετεράνους παίκτες reality, δηλαδή πρόσωπα που έχουν εμπειρία. Αυτό ναι. Σου λέω. Με επαγγελματίες παίκτες reality. Μπορείς να το πεις και έτσι, γιατί ναι, κάποιοι έχουν πάρει και περισσότερες από μία φορά μέρος σε τέτοιου είδους προγράμματα. Λοιπόν, υπάρχει, κυκλοφορεί εντός της Ατζούν Media μία λίστα με ονόματα. Έχουμε. Έχουμε κάποια ονόματα, ναι, έχουμε κάποια ονόματα. Οι επαφές θα ξεκινήσουν την επόμενη εβδομάδα. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι θέλουν ονόματα πρώτης γραμμής. Τώρα, κατά πόσον αυτό είναι εφικτό, όταν αυτά τα ονόματα ξέρουμε ότι από άλλες δραστηριότητες, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αμείβονται με πολύ υψηλά ποσά, για ποιο λόγο θα αφήσουν αυτές τις δραστηριότητες για να μπουν σε ένα reality εγκλισμού. Γιατί είναι... Γιατί μπορεί με τα ποσά να είναι μεγαλύτερα, ακριβώς. Πρέπει να τους δελεάσουν. Για δώσε κανένα όνομα. Ρε. Έχουμε ακούσει δηλαδή ποσά... Της θεώρητας, για ποιο τηλεοπτικό. Γενικά και τα προηγούμενα χρόνια έχουμε ακούσει να δίνονται λεφτά πάρα πολλά. Και για το Survivor, Αλέξη, πάρα πολλά. Είχαν πέσει. Εντάξει, ναι, να συμφωνήσουμε σε αυτό. Κάποια στιγμή δόθηκαν υψηλά ποσά στο Survivor, αλλά τα ποσά που δίνονται πολλές φορές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Instagram αναφέρομαι και σε εμπορικές τοποθετήσεις, δεν έχουν σχέση με τις αμοιβές ενός τηλεοπτικού προγράμματος. Εκτός και αν αφήσεις κάποιον έξω να σου τρέχει τα social media. Πολύ πιθανό. Λοιπόν, πάμε να σας πω κάποια ονόματα. Ιωάννα Τούνη, Αλεξάνδρα Παναγιώταρου, Στάθη Σχίζας, τους βλέπουμε, Γιώργος Ασημακόπουλος, Ηλίας Γκότσης, Σάκης Κατσούλης, Μαριαλένα Ρουμελιώτη, οι οποίοι μάλιστα το ζευγάρι ταξίδεψε το προηγούμενο διάστημα και στην Κωνσταντινούπολη, είναι ονόματα που ακούγονται, που υπάρχουν στη λίστα της Ατζούν Media. Παιδιά, η Ιωάννα Τούνη μου φαίνεται απίθανο να το κάνει. Και εγώ το θεωρώ εξαιρετικά δύσκολο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εξαιρετικά είναι δύσκολο. Είναι διαρροή κράχτης αυτή. Είναι μία λίστα αυτή τη στιγμή που έχουν συντάξει στην παραγωγή. Τώρα. Χωρίς όμως να έχει υπάρξει και επικοινωνία, οπότε να έχει προχωρήσει. Οι επικοινωνίες ξεκινούν την επόμενη εβδομάδα. Α, εντάξει, έτσι φτιάχνω και εγώ λίστα. Ναι.